παιδιά, και σήμερα επιτέλους μετά από τόσο καιρό θα πάρουμε την Free. Φυσικά θα κάνουμε screenshot. Μόνο 22 gems έχω, δεν πειράζει. Free skin, Shotgun Girl Shelly. Let's go. Εδώ και εσείς για 20 μέρες. Squad Buster Shelly είναι το πιο σπάνιο skin σε όλο το παιχνίδι που υπάρχει. Ποια Star Shelly, αυτό είναι το πιο σπάνιο. Equip now. Όλα τα player icon, τα spray και τα emote. Ωραίο το. Εντάξει. Ωραίο, πολύ ωραίο σκηνάκι. Εδώ άμα θέλετε PowerPoint σχεδόν δωρεάν, πάρτε το. Εντάξει, δεν βλέπω να έχουμε τίποτα άλλο δωρεάν. Ωραίο σκηνάκι. Ωραίο σκηνάκι αυτό. Exclusive is comments. Εντάξει, αυτό μοιάζει λίγο με το άλλο. Το κίτρινο. Έχουμε αυτά. Σε λίγο φεύγουν και τα mutations. Να το σκηνάκι, να σας το δείξω. Είναι mythic, μας έδωσε πολλά πράγματα. Και φυσικά επειδή είμαι ο πιο μεγάλος φαν της Ellie, θα βάλω αυτό. Και εδώ θα βάλω αυτό. Και εδώ θα βάλω αυτό. Και εδώ θα βάλω το άλλο το pin της Ellie. Πήρα και αυτό και αυτό. Αλλά θα βάλω αυτό, ξέρω εγώ, δεν το βρίσκω τώρα. Έχω δύο title, timeless και godlike. Θα βάλω godlike. Εντάξει, αυτό ήταν, παιδιά. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Να το σκηνάκι. Είναι τέλειο. Αν θέλετε μπείτε και στην club. 5 μέρες έμειναν να φτάσουμε τα 200 αυγά ή τα 250. Γεια!